και οφείλω να καταμαρτυρήσω ουσιαστικά, όχι μόνο να δεχθώ, ότι η δύσκολη αυτή περίοδος ξεπεράστηκε γιατί υπήρχε μια στοιχειώδη συνεργασία η οποία έδωσε και αποτελέσματα τα οποία και κρίθηκαν στις εκλογές του 2023, όπως κρίθηκαν και βγάλαν το αποτέλεσμα το οποίο πλέον από το 2024 θα έχει την ευθύνη της διοίκησης ο Θόδωρος Τοτζέκος ως δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο στη νέα του σύνθεση. Θέλω σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους της περίοδου 19-23 να τους ευχαριστήσω από την καρδιά μου, όλους μα όλους ανεξαιρέτως, για ό,τι καλό προέκυψε μέσα ακόμα και από τις αντιρρήσεις, για να μην πω αντιδικίες, γιατί δεν νομίζω ότι υπήρχαν σε έντονες αντιδικίες, αλλά υπήρχαν σίγουρα διαφορετικές απόψεις, οι οποίες όμως τελικά συνέκλειναν από διαφορετικές πλευρές, αλλά συνέκλειναν πάντα στο συμφέρον του Δήμου και των Δημοτών μας. Θέλω λοιπόν να τους ευχαριστήσω από την καρδιά μου. Δεν θα κάνω καμιά εξομολόγηση, ό,τι το ζήσατε, το τι ζήσαμε την περίοδο αυτή. Και ήταν δύσκολη, μόνο επιγραμματικά να το πω, πρώτα απ' όλα γιατί ήμασταν ένα συμβούλιο μειοψηφίας, είχαμε το 55% της κοινωνίας, αλλά δεν είχαμε απαρτία ούτε καν μάλλον πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το ένα είναι αυτό, το δεύτερο ήταν ο κορονοϊός και το τρίτο ήταν η ενεργειακή κρίση, που εύκολα τώρα μπορεί κανείς να τα προσπεράσει στο μυαλό του, διότι όλα αυτά ανήκουν στο παρελθόν, αλλά πάντως αυτά ήταν τα θέματα, τα δύσκολα που αντιμετωπίσαμε εμείς μέσα στην θητεία μας. Θέλω όμως να ευχηθώ και στους νέους Δημοτικούς Συμβούλους, αυτοί που επανεξελέγησαν και αυτοί που θα αποτελέσουν το νέο Δημοτικό Συμβούλιο του 24, 28, 29, καθώς θα και τελειώνει η θητεία του. Θέλω και σε αυτούς να ευχηθώ να έχουν δύναμη στην καρδιά τους, να έχουν αγάπη για αυτό που κάνουν και είμαι σίγουρος ότι οι μέρες που έρχονται για το Δήμο μας θα είναι κάτι παραπάνω από αυτό που μέχρι σήμερα ήταν. Και αυτή πρέπει να είναι η ευχή και η προσπάθεια όλων μας για να κάνουμε το Δήμο μας ακόμα καλύτερο και όσο είναι δυνατόν περισσότερο ελκυστικό σε όλους όσους μένουν στην περιοχή, αλλά και σε αυτούς που θέλουμε να προσεγγίσουμε και να έρθουν στην περιοχή μας να δραστηριοποιηθούν. Θέλω λοιπόν και πάλι να σας ευχαριστήσω, να συγχαρώ όλους τους νεοεκλεγμένους. Να πω για τους παλιούς αυτούς που δεν έχουν εκλεγεί ότι ίσως έχουν γλιτώσει τώρα από τις πολλές ευθύνες και από τις υποχρεώσεις οι οποίες πολλές φορές τους δυσκόλευαν ακόμα και στην καθημερινή ιδιωτική ζωή τους. Σε όλους και σε όλους λοιπόν εύχομαι και εν ώψη των εκλογών, εν ώψη των εορτών που σε λίγες μέρες έχουμε Χριστούγεννα και κατόπιν νέα χρονιά, να έχουν υγεία, οικογενειακή, θα έλεγα, ευτυχία και όλοι μαζί να αγωνιζόμαστε πάντα με αγάπη για το καλό του τόπου. Υγεία λοιπόν εύχομαι και καλή πορεία στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο. Στον Πρόεδρο πρέπει να πω ότι αυτό που κάναμε εμείς ήταν μια καινοτομία, να κάνουμε έναν Πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου. Πρέπει να απευθυνθώ σε εσένα, μην με ρωτάς τι υπάρχει κάτι στον προβαλό. Η πραγματικότητα είναι ότι τολμήσαμε και κάναμε Πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου έναν νέο άνθρωπο σε ηλικία αλλά και σε θητεία. Ήταν η πρώτη του θητεία, εκλεγμένος δηλαδή Δημοτικός Σύμβουλος, και νέος σε ηλικία, άθλος, αλλά το τολμήσαμε και νομίζω ότι κάναμε μια πολύ καλή επιλογή, γιατί ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν συνενετικός, ήταν συνθετικός, ήταν όλα αυτά που χρειάζεται να έχει ένας πρόεδρος για να μπορέσει να βγάλει το Δημοτικό Συμβούλιο τις συνεδριάσεις του με το καλύτερο, δυνατό και δημοκρατικό τρόπο. Σας ευχαριστώ όλες και όλους και σας εύχομαι και πάλι υγεία, αγάπη και καλή πρόοδο. Ευχαριστούμε, Μάρια.